Γεια σας παιδιά, είμαι ο Φίλιππος και σήμερα θα παίξω Nine in the Forest. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Είναι και Σάββατο παιδιά, που βρέχει κιόλας διαμάντια. Πάμε να παίξουμε με... Πάμε να παίξουμε με άτομα. Επειδή γενικά λίγο είμαι καλός, πρώτη φορά σχεδόν το παίζω. Ωραία. Κάτι έγινε, ενώ είχα 68 διαμάντια, τώρα μου πήγανε 12 διαμάντια. Δεν ξέρω γιατί. Ή μπορεί κάποιος να μου τα πήρε, δεν ξέρω. Ή μπορεί εγώ να τον έδωσα στον φίλο μου. Άντε, ελάτε. Ούτε ένα άτομο. Α, εντάξει, μπήκε ένα, αυτό μου φτανώ. Κι άλλο. 3 άτομα είμαστε. 2 άκυρο. Μπες καλέ, δεν θα πατήσετε κάτι. Τέλος πάντων. Ωραία, μπρο. Κοίτα εδώ 12 διαμάντια. Στεναχωρήθηκα πάρα πολύ όταν έκανα σχεδόν μια βλακεία που διαγράφτηκαν όλα τα παιχνίδια. Ωπα ρε, είμαι μόνος. Όχι. Κι άλλος έρχεται, άντε έλα. Ωραία. Πάμε να πάρουμε το κάρβουνο. Σπάμε λίγο δέντρο. Μετά από μία ώρα παιδιά θα σπάσει αυτό επιτέλους. Ωραία. Έσπασε. Πάμε λοιπόν. Α, ζωντάνεψε ο φιλαράκος μας. Ωραία. Μεγάλωσα το campfire. Τη φωτιά αρχικά βασικά. Κι άλλο καρβουνό. Πολύ καλό. Σφαιρούλες. Το χρειαζόμαστε. Χρειαζόμαστε τις σφαίρες. Καρβουνό. Κι άλλες σφαίρες. Παιδιά. Πάμε να ανοίξουμε εκεί πάνω το chest. Και κοιτάξτε τι άχρηστο glass έχω εγώ. Μ' αρέσει που θέλω να πάρω και τον εξωγήινο. Ενώ έχω 12 διαμάντια. Τι μου έτει... τέλεια. Καλό σάκο. Όπα, πάμε. Όχι, η φωτιά μας. Όπα, τι είναι αυτό. Και άλλες σφαίρες, παιδιά. Θα γίνω πλούσιος από σφαίρες. Λικούντι. Κάρβουνο. Και μπόλικο φαΐ. Λέμε, είμαστε μια χαρά. Ωραία, τι άλλο. Σίδερο. Ωραία. Πάμε εδώ, να δούμε τι έχει. Κάρβουνο. Η φωτιά μας. Ο φίλος μας που πήγε. Δεν ξέρω κι εγώ που πήγε τώρα. Όρεξη τώρα τον είχα. Ας πάει όπου θέλει. Δικαίωμά του είναι. Τα 2 cold. Να το βάλουμε. Καλέ νάτος. Τι κάνει εκεί. Τι κάνεις εκεί καλέ. Καλέ. Μία ώρα τα μαζεύεις. Ούτε ένα gold δεν βρήκα. Είδα. Σιγά. Βράδιασε. Σιγά με τρομάξω. Σιδεράκι. Πάμε εντομίσει. Έχει εδώ πορτούλες. Πορτούλες λέω, καρέκλες. Μπράβο μου. Ναι, όπα μπρο, τι έγινε δε. Για να το ανοίξουμε. Nice. Καλό. Ο λύκος είναι σίγουρα εδώ μέσα.
Φύγε. Όπα ρε μπρο. Πω, γέμισε ο σάκος μου. Πω. Πες να πρωινιάς, να γίνει πρωί και να έρθει αυτός ο... Πώς το λένε, που θέλει λαγού πόδι. Όπα. Ακόμα εδώ, ζει ο φιλαράκος μας. Δεν πεθάνε. Ωραία. Μεγαλώσαμε 500 φορές το campfire. Τη φωτιά, ποιο campfire. Δεν ξέρω πώς λέγεται. Πω, ακόμα να φτιάξουμε καινούριο. Εντάξει, πάλι καλά. Πρωί. Πάμε να σκοτώσουμε λαγουδάκια. Καμάν, έλα εδώ. Από ό,τι φαίνεται βλέπω πολλά λαγούδια. Θα κάνω γενοκτονία. Άντε. Πω. Info. Ναι, ήρθε αυτός ο... Πώς το λένε ρε. Ο πακέτο... Τέλος πάντων, σιγά με ασχοληθώ με αυτό. Νάτος. Έλα κουνελάκι. Λοιπόν, μου έχεις φάει τη ζωή μου. Ένα κουνέλι. Σκάμερ. Κουνελάκια, μη φοβάστε, δεν θα σας φάω. Πού είστε καλέ? Να ένα. Κι άλλο εκεί. Κι άλλο εδώ. Ούτε ένα κουνέλι δεν μας έδωσε. Πόδι του. Όχι πόδι μου. Σκοτώσω επιτέλους πια. Τι? Θέλω λαγούδο το πόδι. Φέρε μου ένα ποδάρι σου, τσιγκούνι. Με το μεταξύ αυτό το γκλάς που έχω μου δίνει και σούπα και φακό. Ρε φίλε, άντε επιτέλους. Σε λίγο θα γίνει πρωί, παιδιά. Θα είναι βαρετό τώρα. Φέρε μου κάτι. Έχω βαρεθεί, τέλος πάντων, μάγκες. Σιγά μη σχοληθώ τώρα με αυτό. Πω, μεγαλώσαμε πάρα πολύ τη φωτιά. Ωραία, μετά. Ανοίγουμε το chest. Όχι, καλά, με τι να το κάνω ρε. Κουνέλι. Τουλάχιστον κάποιο, εσύ να μου δώσει το ποδάρι σου. Δεν είσαι τσιγκούνης όπως τα άλλα. Τα λαγούδια. Καλά τα λέω. Τι με... Σιγά μη σχοληθώ. Πω ρε φίλε, τώρα νυχτώνει. Φιλαράκος μας τι έγινε, επίσης αυτός ή πέθαμε από τους λύκους. Να το ζει τελικά. Φιλαράκο. Ναι, βίδες έχουμε. Πρέπει να σώσουμε το παιδί. Όπα, Παναγίτσα μου. Πιλάφι. Ήσουν αφού φίλος μας ήσουνα. Το πιλάφι. Το κακό. Ωρε φίλε. Στεναχωρήθηκα πάρα πολύ όταν το είδα αυτό. Το καημένο το πώς το λένε. Το λικουδάκι. Άντε ρε. Ωραία. Παιδιά, ανησυχώ να μην έρθει τώρα το πιλάφι να με φάει τα μούντρα. Φιλαράκο κι εγώ, ξέρω.
Τι θες να κάνεις, καινούριο καφέ. Γίναμε ρεζίλοι λέμε. Ωραία. Ωραία. Εντάξει. Ένα και εδώ, ένα εδώ και ένα εδώ. Όπα, και το κρεβατάκι. Τραυματίστηκα. Καλέ, τι κάνεις εσύ? Τέλος πάντων. Πάει και ο Όπα. It's my. Ωραία. Λαγκούτι. Παιδιά, το σκοτώνουμε. Τι μας έδωσε μόνο κρυάσει. Άχι το καλιούσιο. Τέλος πάντων, να πάρουμε τα κρεατάκια. Να φάω ένα ομό. Φίλε. Ωραία. Ακόμα να σώσουμε το πρώτο το παιδί, παιδιά. Πού είναι ο άλλος? Χάρτη κάναμε. Ντροπή μας δηλαδή. Ο άλλος τι κάνει μια ώρα? Περιμένει εμένα. Μακριά και αγαπημένα. Ωραία μάνα μου, έχουν σφάξει λύκη ρε. Τι είναι αυτή ρε? Ψτ, έλα εδώ. Ω Παναγίτσα μου, τι ρίχνεις και εσύ από εκεί πάνω ρε? Κοίτα λίγο τη δουλειά σου. Ωχ Παναγίτσα μου, τρομάρα μου μάγκες. Παιδιά. Επιτέλους έχτισε χάρτη. Τι καλό πράγματα είχα. Άντε κουνήσου. Κι άλλο καρβούνι. Καλά πραγματάκια, Ζήλεψα τώρα. Αχ, μάγκες. Τι θα μου τύχει? Έχω καινούριο ήδη. Πάμε στο σπιτάκι σε εκείνο. Καρβουνάκι και σφαιρούλες. Βλέπω από εδώ έναν φιλαράκο, Τώρα εξαφανίστηκε. Όταν με βλέπουνε όλοι εξαφανίζονται. Για καλό θα κρατάω το τσεκούρ. Αν έρθει ένας, μη μου πεις ότι είσαι. Φύγε. Αναθέμα. Τι θες ρε? Έπλεξες. Πάρτα. Συγγνώμη κιόλας, τι ανακατεύες? Τώρα άμα με πλησιάσει κάνεις. It's my. Πώς φέρες? Πω μάγκες. Είμαι έτοιμος για το πρώτο παιδάκι, αλλά τώρα νυχτώνει και δεν είμαι και τόσο έτοιμος. Πω ρε, έχω και λίγη καρδιά. Τι ρίχνεις? Θα τους σπάσω να μην πω. Όταν έρθει να μας πολεμήσει τι ξύλο θα φάει. Πού είναι ο άλλος, ακόμα εκεί είναι ρε? Ρε τι κάθεσαι στα αυγά σου ρε? Εδώ εγώ. Όχι μη μου τα φας όλα. Τσιγκούνι ούτε ένα δεν με άφησες. 5 καρβουνάκια. Πω ρε βρω μου. 47. Σε λίγο η φωτιά μας θα είναι 6-7. Τώρα βρήκα πόδι, έλεος ρε παιδιά. Μετά από 1 ώρα. Ωραία φίλε. Όπα. Δεν μπορώ να το σώσω το πάγιο πιτάκι. Πω το καημένο. Τι τραβάγει εκεί μέσα. Αχ, θα πεθάνουμε εδώ πέρα. Φέρε κανένα φάι ρε. Να σε προστατεύω, άντε. Πιλάφι, άμα τολμάς, έλα. Κι άλλο ποδάρι, σιγά με το πάρω τώρα. Ρε παιδιά. Ποιος, πέθανε? Όχι, τρομάρα μου. Στο πόδι με το δει. Θα μου το πάρει. Πω παιδιά, τι να φτιάξουμε? 15 ξύλα χρειάζομαστε. Πού είναι ο φιλαράκος μας?
Έρχεται. Παιδιά, τι ώρα είναι? Ωου! Πολύ φορά δεν πήρες. Τι κάνεις εδώ ρε? Γίνα από εκεί που ήρθες τώρα να μην τα πλακώσω εσένα. Να σε πλακώσω ρε. Γιατί δεν σε πυροβόλησα ρε. Μα θες έλα ρε. Κοίτα εδώ, κοίτα εδώ. Όχι. Βρέχει, γιατί βρέχει. Παλιό λικούδι. Ποιος? Α, δεν πέθανε κανείς. Αλλά παιδιά, να μην πω. Όλο τι info. Πω ρε φίλε, το βράδυ έρχονται κακοί. Ποιος πέθανε? Πώς πέθανες? Πού πήγες και πέθανες? Μπορείς λίγο να μου εξηγήσεις? Εσύ τι κάνεις εκεί ρε? Μαρική. Συναφάω λίγο παιδί πίνασα. Τώρα με νοιάζει τώρα αυτός που πέθανε. Παιδιά, εσάς θα σας ένοιαζε? Όχι. Πότε και εμένα δεν με νοιάζει. Άντε ρε, κοίτα, εγώ έχω κάτι πιο καλό από εσένα όμως. Πάτα. Ο άλλος ο τοξότης που είναι ρε? Νομίζω είναι κατά εκεί, τον είδα. Thank you, thank you, thank you, thank you. Θα έρθει παιδιά. Να με χώνουμε. Είχα γιατρικά να τον κάνω καλό. Ρε φίλε, τι βγαίνεις? Εδώ εγώ σου έχω γιατρικά και εσύ βγαίνεις. Τώρα με ένιωξε. Καλύτερα μόνος μου. Ωχ, τι καλά. Ωραία. Αχ, τα δάχτυλά μου. Όπα ρε. Πόσο άλλο θα το μεγαλώσω? Παναγίτσα μου. Η φωτιά μας, εντάξει, πήρε λίγο φορά. Σπάστο. 46 δευτερόλεπτα θα βραδιάσει. 8 μείον 2 μας κάνει 6, οπότε... Ορίστε. Τα άλλα είναι ναι. Τώρα... Παιδιά, εγώ φοβάμαι να μην χάσω, λίγο θα τελειώσει τόσο γρήγορα το βιντεάκι. Πω, τέλεια, μου έδωσε 2 κρέατα. Έλα. Ω, ναι! Πόλεμος. Να με οπλίσω λίγο. Ελάτε, δεν σας φοβάμαι. Να φτιάξω παγίδες. Να φτιάξω πρώτα ένα τέτοιο. Σιγά μην δω και το τέτοιο. Εδώ προετοιμάζομαι. Γέλη. Ωραία. Άντε. Ας το καλώς. Όπα, πιλάφι, ξαναφύτρωσες. Τι λέει μπρο, θες να πεθάνεις? Τι θες? Και εσύ εδώ. Πιλάφι! Καλά πάτης. Φέρτα! Nice. Μπες. Και μπες. Και παραμπες. Άλλος. Thank you. Ο Βίδους. Ωραίος. Πω. 89 μπαταρία έχω. Nice. Ωραία.
Θέλουμε να γίνει πρωί και να μεγαλώσουμε τη φωτιά. 82 είναι. Στα 100. Έλα εδώ. Sorry. Φέρε. Ωραία. Πάρε. Τι να πάρουμε, παιδιά, όπλο? Όχι. Πάμε πρώτο παιδί. Το πρώτο μας παιδάκι. Έρχομαι να το σώσω. Info. Ωραία. Oh my god. Πάρτα. Όπα, όχι ρε φίλε, και δεν έχω να φάω. Όχι, αγχώνομαι τώρα. Άντε. Thank you. Εσύ φύγε. Φύγε. Πω παιδιά, αγχώθηκα να μην χάσω τώρα. Αλλιώς την έχω βάξει. Ωραία. Να σώσουμε σήμερα, παιδιά, το πρώτο παιδί. Γράψτε τώρα στα σχόλια, Άντε πια. Έχω φάει καρότα, τώρα εγώ είμαι γυμνασμένος. Κοιτάξτε εδώ σωματάρα έχει. Κοίτα εδώ κυλακούς, κοίτα εδώ. Κυριακάρες, παιδιά, βλέπετε εδώ ένα μηχανάκι. Κυριακάρες λέμε. Όχι. Πρώτο παιδί, where are you? Πρώτο baby, where are you? Βλέπω ένα τέτοιο, ωραία. Ωραία. Τι φλακία έκανα. Πάρτα. Σχεδόν σου έφαγα όλη τις καρδιές σου. Λουπάκι. Ντουντουντουν. Σαου. Διδιδιδιντουν, μα διδιδιδιντουν. Ευκολάκι. Τι έχει? Μη κλαις, αγόρι μου, θα σε σώσω. Λες και δεν μπορεί να ανοίξει τίποτα. Το ήθελα κιόλας. Το αγαπημένο. 42. Ω Παναγίτσα μου. Λέμε εντάξει, ρέμισε λίγο, κόσμε. Άντε. Δεν φτάνει που σε προστατεύω. Ω Παναγίτσα μου. Τι θες ρε, θες να μπλέξεις με τέτοιον κοιλιακούς που έχει? Τι είναι αυτό? Όσο λίγο βραδιές να πάω. Δεν ξέρω τι να πω. Μωρό, άντε πήγαινε για καλή νύχτα. Αχ παιδιά, κουράστηκα. Αχ, 8 ημέρα. Τι μπορούμε να φτιάξουμε? Τίποτα δεν μπορούμε. Άλλη μια βίδα. Σι καροτούσκα. Να η καροτούσκα. Ωχ, έφυγε. Πάρα το σκότωσα. Σε παρακαλώ, ζήσε. Βασικά αυτός γιατί να ζήσει, εγώ θέλω να ζήσω. Σκυλάκι. Λικούδι. Όπα, ηρέμησε λίγο. Ουχ, το καημένο. Τι το κάνει ρε? Όπα ρε, πού είμαι εγώ? The wall has ένα κρεβατάκι, θέλω να κοιμηθώ, να μην έρθει το πιλαφάκι τώρα. Πιλάφι τυφλό σου για πάντα, εντάξει. Μωρό, εδώ τώρα βρήκες να μετακομίσεις. Ω μάνι. Αχα, δεν θα σε αγοράσω τίποτα. Άμα πας εδώ πέθανες. Τέλος και δεν μπορώ να σε σκοτώσω. Α, ναι, όντως δεν μπορώ να σε σκοτώσω. Καλύτερα να μην κάνω βλακίες. Μετά αρχίζω και φωνάζω. Θα το σκεφτώ σε λίγο. Θέλουμε να ζήσουμε 500.000 ημέρες και θα ήθελα. Σιγά μη ζήσουμε τόσες. Το βιντεάκι μου τότε θα είναι για 5.000 ημέρες. Κουνέλα απέσιο. Ωχ, να μην. Τι μέρα τώρα θα είναι? 8, 9, 10, 11 ημέρα θα είναι νομίζω. Ωραία. Τι μέρα θα είναι?
Α, ναι, τότε θα είναι 12. Θα σπάσουμε λίγο ξυλαράκι. Τι 11 καλέ. 12 είπαμε και εσύ έβγαλες 11. Ωραία. Ωραία. Πάμε ξύλα. Αχ. Έπεσε πάνω στο κεφάλι μου. Αμάν καλέ. Άντε σπάσε. Όπα. Όπα. Παναγίτσα μου. Ωχ. Παμ. Τώρα. Λέω και εγώ τώρα. Κάτσε. Ξανά στα 10 είναι. Πού να το όχι ρε. Οι παγίδες μου για το ελάφι όταν έρθει να πεθάνει. Να κάνω και άλλες εγώ λέω. Ωραία, τότε θα μου πάρει 5.000 μέρες. Σκατώ το σπαθάκι μου. Την αξίνα, τι είναι ρε. Έχουμε ανεβεί εδώ, ναι. Γεια σου. Γεια σου. Γεια σου, γεια σου, γεια σου, γεια σου, γεια σου. What's that? What's that? Εδώ είναι για το δεύτερο παιδί. Oh, nice. Δεν είχα ζώσει, ποιος είναι μέσα και μιλάει. Τι καυγίζεις. Nice. Με το 43 δευτερόλεπτα. Παιδιά, αγχώνομαι. Nice. Πειράφει σιγά μη σε λυπηθώ κιόλας, Θα πω με το μεταξύ, θα πω. Ψαράκια. 29, 28, 27. Φακό. Μάγκες. Help me! Κουνελάκια. Θα φάτε ένα ξύλο που δεν θα το καταλάβετε. Κανένα τέτοιο όχι. Τι είχε και τα βάλα στη φωτιά. Είναι τα ξύλα και τα... ναι. Τις πότες λέω. Λοιπόν... Γιατί δεν μπορώ. Και τότε τι να φτιάξω τέτοιο. Ρε παιδιά. Αδειά. Λαβάκασα. Όπως σιγά με επιζήσω. Παιδιά. Όπως να είναι τα βάζω. Αμάν πια. Oh my god. Άλλο είναι εδώ. Θα πεθάνω της πείνας. Θα κάτσω κίνητος. Παιδάκι, γιατί έρχεσαι σε μένα. Τι πώς θες να με φας. I can't believe it. Παιδιά, αλήθεια τώρα εννοώ. Παιδιά. Φοβάμαι και να βγω έξω, Ένα καρότακι. Πω Παναγίτσα μου, νόμιζα ότι θα με φάει το πιλάφ. Πού είναι το πιλάφι. Τα μάτια του θα βγουνε. Where are you, πιλάφ. Where are you. Box. Κουνελάκι με καροτάκι. Θα φάω καροτούσικα. Με σκάμαρες, έλα εδώ. Άντε καλέ. Σιγά τα αυγά. 14.
Ωραία μας. Δεν θα μας επιτεθεί το πιλάφι μου ποτέ. Αυτό το πιστεύω ως εδώ. Έλα εδώ να μη σε σφάξω εγώ. Αχ. Στο κάτω τι έχει. Βίδα. Τέλεια. Κάρβουνο. Ό,τι φαίνεται. Ξανά δεν έχω να φάω. Το μυαλό μου είναι μία λίρα. Λίρα που κοστίζει 5.000 εκατομμύρια. Άντε πείτε. Σε λίγο δεν θα γίνει φωτιά ρε. 6-7 μόνο. Ωραία, θέλω να παίξω στείλε Brain Room. Τώρα βαριέμαι. Ρε, 3 μόνο. Άιντε πια. Όλα τα πράγματα μένα με σκαμάρουν. Δεν πάει άλλο. Αμάν. 2 δέντρα μαζί. Πώς γεννηθήκατε έτσι δεν θα πω. Nice. Κουνήσου. Ακόμα και το πρωί εγώ φοβάμαι παιδιά. Αλλά δεν ξέρω γιατί φοβάμαι το πρωί. Νύσταξα. Λέω να κοιμηθώ. Το κρεβατάκι μου. Να κοιμηθώ εδώ. Καλή ιδέα. Το κεφάλι μου. Έτσι να ζοριστώ. Θα πάρω φόρα. Αχ, το λαιμό μου. Ο λαιμός μου. Παιδιά κόπηκα. Πλάκα σας κάνω καλή. Παιδιά, περιμένετε λίγο. Να πάω να δω τι ώρα είναι. Αχ. Σκάσε. Σιγά. Παιδιά, αγχώνομαι γιατί η ώρα είναι για να βγω και όταν βρέξει διαμάντια. Ωραία. Περιμένετε λίγο. Ωραία. Εντάξει. 6 η ώρα είναι. 6:30 η ώρα είναι. Σε εσάς τι ώρα είναι? Γράψτε μου τώρα. Αλλιώς εγώ τι θα σας κάνω? 14 ημέρα μετά θα πάει 15, μετά 16, 17, 18 μέρα θα είναι μετά. Ή θα είναι 17. Μωράκι! Πάρτα. Θέλω να πετάνεις. Δεν είσαι άλλο φίλο μου. Αχ, τα πόδια μου. Ο αδελφός μου παίζει Fortnite. Κάτσε να κλείσω την πόρτα. Ωραία. Άρα, αδελφέ. Άμα ξέρετε τον αδελφό μου, το με λένε Άγγελο. Και εμένα ξέρετε πως με λένε Φίλιππο. Ακούτε λίγο. Άντε φύγε εσύ. Τι φωτιά. Απαναγίτσα μου, κάτσε να χαμηλώσω λίγο. Γιουπι. Γεια. Είμαι ο Μάστερ Καρατέας. Θέλω να φάω. Πεινάμε. Θέλουμε να φάμε. Δεν έχω καθόλου ξύλο και σχεδόν ούτε βίδες. Πέτρες. Τι στο καλό μπορεί να είναι? Πάμε να σώσουμε το άλλο το παιδί. Που δεν ξέρω καν πού είναι. Πάω. Πήρα. Ωραία φίλοι, θα ρίξω κεραυνό τώρα. Άσε. Ανυπομονώ να δω. Θέλει 17 ημέρα να φτάρει. Άμα το περίμενα κιόλας. Οκ. Πάμε να σώσουμε το άλλο το παιδί εγώ λέω. Απαναγίτσα μου.
Έτσι να κάνω το σταυρό μου. Τον έκανα. Και τώρα πάμε όλο προς τα πλάγια. Το καλό. Φύγε ρε, είτε κάμπλος όμως δεν θέλω να σε βλέπω. Με σκαμάρατε όλοι. Ενώ μου έκανε... όχι. Κάποιος άλλος με σκαμάρε νομίζω. Για να θυμηθώ. Πείτε μου ποιος με σκαμάρε. Cold. Βιντούλα. Τι θα τύχει. Φωνάξτε όλοι. Ένα τεμάτο. Οπαλάκια, βγήκα. Όλα. Τι είναι αυτό. Αχ, τα καημένα. Δεν έχουν εκεί να πάνε. Έλα, αγγέλη λύκων. Ωραία, μπρο. Θα φτάσουμε εμείς 6-7 μέρα. Εντάξει. Πάμε λίγο. Έχω πεινάσει. Καρότο. Αχ, κουνέλι. Με φάγε στη ψυχούλα μου. Στις παγίδες εγώ πέφτω, όχι κακή. Τι ώρα είναι, ναι, πήγα τώρα μόλις τώρα. Σκοτώσου πια. Δεν θέλω να σε βλέπω. Μου πιάνεις το χώρο. Ενώ θέλω να κάνω το άλλο το παιδί που είναι πιο όμορφο. Εσύ δεν είσαι και τόσο γλυκούλη. Ακούς. Κουφός είναι. Μη μου γράψει αυτά τα μόφτα γράμματα εδώ πάνω. Μη μου τα γράψει τα που λέει is you will be. Τι λέει. Έλα, δεν πρόλαβα. Κρεβάτι, παιδιά, χοροπηδάμε. Όχι, δεν χοροπηδάμε με τίποτα. Όπλο στα χέρια και είμαστε έτοιμοι. Ωχ, Παναγίτσα μου. Δεν θέλω να δω τι γίνεται. My God, ανατρίχιασα. Για τόλμα. Άντε ρε. Ωχ, μάνα μου. Σταμάτα ρε, με αγχώνει. Κατσίκα, πού είσαι ρε, κατσικούλη. Δεν σε φοβάμαι ρε, καζί. Άντε. Τουτουκ. Πάρτα. Σιγά μη σας φοβάμαι. Εγώ εδώ ο μάγκας που πότε πήγε 48. Αχ, να θέμα. Τι στο καλό. Πάτε. Αχ, αυτή η φωνή με τρέλανε. Σήμερα τι ωραία μέρα που είναι. Επειδή βρέχει διαμάντι, εγώ το λέω. Παιδιά, κανονίστε να μην μπείτε. Πω. Ωραία. Κάνω survival. Αν δεν μπείτε στη φωτιά, αυτό σας αξίζει. Άμα έρθει το πιλάφι, παιδιά, εγώ έχω εδώ. Κοιτάξτε εδώ, προετοιμάστηκα. Το πιλάφι μην νομίζει ότι είμαι εγώ να μην πω. Κοιτάξτε, όπα ρε. Όντως μπήκα. Μπες. Ναι, φοράω τέτοιο, πώς το λένε, 20 ημέρα. Μπες. Θέλω φαΐ, όπα. Ωραία, Παναγίτσα μου. Δεύτερο. Πάνω στο τόσο λαγό. Οι λαγοί εξαφανίστηκαν. Το μένα δεν μου άρεσε, μετά δεν θα έχω να φάω. Παιδιά. Άντε ρε, σιγά μη σε φοβάμαι.
νύχτα μόλις τώρα, παιδιά, είπα. Δεν φοβάμαι. Ωραία. Μαζεύουμε κρεατάκια. Εδώ. Όχι. Παγώνουμε, μάγκες. Πάω εγώ σε φωτιά. Παιδιά, θα πεθάνουμε. Παιδιά, πάμε στη φωτιά. Εγώ εδώ έφτασα μόνο σπιτάκι. Ωραία, εδώ έτσι. Φάε, όπα. Φάε. Τι μπαταρία έχω, 80. Παιδιά. Σταματά να βρέχεις. Η φωτιά μου. Η φωτιά μου. Δεν βλέπω τη τύφλα μου. Τώρα μην έρθει κανένας εδώ να με φάει. Αχ, το πιλάφι θα παγώσει. Αχ, τα ξυλαράκια είναι τώρα, κοιτάξτε πώς είναι. Άσπρα. Μπες! Παιδιά, άμα βρέξει διαμάντια και το χάσω, με ένιαξε τώρα. Μακάρι να μπορούσα να μπω. Παιδιά, αγχώνομαι πάρα πολύ ότι να μην με φάει το πιλάφι. Δηλαδή τα μάτια μου πρέπει να είναι σε φωτιά. Τι λέει. Παιδιά, δεν μπορώ να διαβάζω. Το πιστεύω. Πατέρα! Η φωτιά μου θα σβήσει. Σιγά με σβήσει. Σιγά με εγώ με τι να αφήσω. Είσαι του καλό, ρε. Είσαι του καλό. Τρώζε στο κρέας, σιγά μη παγώσω. Χάζω πιλάφι, έλα να με βρεις. Που είμαι πολύ προετοιμασμένος και θα σε σκοτώσω. Το μόνο σίγουρο που είναι. Τώρα κάθομαι και τραγουδάω αντί να προσέχω τα καροτάκια μου που σε 15 μήνες θα μεγαλώσουν. Εντάξει, ταξιδέψαμε πολύ μακριά. Σχηματίσαμε μια καρδιά. Το βελάκι το κόκκινο το βλέπετε. Έτσι, άμα το γυρίσω, μια καρδιά. Γύρισα. Ρε που, όπα, θα πάρω εγώ τα λεφτά, 35 ευρώ έχω. 35 ευρώ, τι θες να αγοράσουμε? Όπα, το μωρό, παιδιά, δεν πεθαίνει. Τι θόρυβος είναι αυτός? Ο Χριστός. Αχ, παιδιά μου. Κομπρό μου. Άντε. Ρε φίλε. Άντε, επιτέλους, πότε θα γίνει πρωί? Περιμένω. Όπα, παιδιά, τι έγινε? Ωραία. Τι μπορούμε να φτιάξουμε με αυτά που έχω? Φθηνό είναι αυτό. 2-4. Wow! Η καλύτερη μέρα που να μαζεύουμε όλα ξύλο και είναι βαρετό. Ω Παναγίτσα μου. Απόλ. Άστο χελί. Τι θες, ρε? Όπα, τι κάνω? Nice. Τι θέλει? Μακάρι να είχαμε το κόκκινο το τσεκουράκι. Να σπάζαμε όλα τα λικουδιάκια. Μακαρένα. Από μακριά, από λύκους. Πάρτα. Πέτανε το δέντρο. Τι μέρα είναι? 23. Παιδιά, έκανα bottleflink. Θα τα εξαφανίσω, ρε. Λα. Παιδιά, σε φάση εγώ δεν παίζω
9 in the forest. Καταστροφή στο σπίτι. Το πιο φυσιολογικό στον κόσμο. Αμήν. Άιντε. Ω Παναγίτσα μου, εδώ κάθομαι και κάνω κούνιες. Όπα, nice. Εγώ θα μεγαλώσω τη φωτιά. Το campfire, πώς λέγεται, δεν ξέρω εγώ. Πρώτη φορά είναι που παίζω και μου έμαθα ένας φίλος μου τα κουμπιά. Σπάσε! Παιδιά, με το μεταξύ εγώ σε λίγο θα τρέμω. Παιδιά, αυτό το παιχνίδι μην το παίζετε, παιδί σας. Δεν είναι και τόσο ωραίο, δεν είναι και τόσο καλό. Παναγίτσα μας, σας φοβίζει. Εγώ σας λέω να μην το παίζετε. Άμα το παίζετε, θα έρθω στα σπίτια σας. Άμα θέλετε διαμάντια, θα σας δώσω 100.000 διαμάντια να με αφήσετε στην ησυχία μου. Να πάρετε γκλάς το εξωγήινο και το άλλο που έχει το κάνω λέιζερ και ένας άλλος που έχει το λέιζερ το κάνω. Για αυτά. Παιδιά, πότε θα πέσουν οι εξωγήινοι? Κάτσε ρε. Λοιπόν, παιδιάζει 68 λεπτά. Τι λέει? Δείξτε. Να σας το μεταφράσω στα... Κάτι έγραφε είναι. Το είναι. Αλλά παιδιά, άστε. Είπα όχι, δεν σας είπα αυτό το σκά. Τι είπα? Σταματήστε, ναι, αυτό είπα νομίζω. Απλά μου κόπηκε η ανάσα. Όλο μιλάω ρε παιδιά. Τι είμαι εγώ? Φωτιά άντεχε. Σε πιστεύω εγώ εσένα. Το πήραμε, δεν πιστεύω. Άμα δες μπες, τι ξέρω θα φας, να μην πω. Χαλιά, πού πας εσύ καλέ? Εκείνη τα βιβλία μου, φύγε. Μου τα κατάστρεψε το... Ελπίζω να πάει η μέρα 29. Στα όνειρά σου θα με λέτε μετά. Είμαστε τυχεροί. Όπα να... Παιδιά, ωραία φίλε. Δεν θα σας κάνω καλέ, μη φοβάστε. Τίποτα δεν είναι. Πρώτο να μην πω το κρυάρι, το πιλάφι, το κρυάρι. Να μην πω κι εγώ. Καρτί, μπες εκεί μέσα. Εξαιτίας σου θα σε φάω. Ανιαμ. 13, 12, 11, 19, 8, 7, βρέχει διαμάντια. Φοβάμαι να βγω. 6-7 φωτιά. 6-7 στα 100. Τι βλακεία μετά θα κάνω. 6-7. Να μείνεις έτσι για πάντα. 6-7. 24 ημέρα θα πάει τώρα 59. 25. Nice. Παιδιά θέλω... Πόκι! Πώς θα έρθουν κακοί? Τρίτη φορά να έρθουνε. Θα είμαι τότε super πώς να το πω? 6-7 πας. Έγινε 7-4. Παιδιά, παραλίγο να... Μόνο 6 σφαίρες έχουνε. Oh my god. Παιδιά, θα τους κουβαλήσω όλους στην παγίδα μου, Εγώ θα μεγαλώσω το campfire, την φωτιά. Εσύ τι δες ξανά? Παναγίτσα μου. Όχι ρε φίλε. Φωτιά, μην ανησυχείς. Δεύτερη φορά θα τα σφάξω όλα.
Γιουπι. Μην αγχώνεσαι. Αγαπητό μου δεντράκι, δεν θα πεθάνεις. Ω, παιδιά. Ναι! Ναι! Μου έσωσε τη ζωή. Πραγματικά, όντως, μου έσωσε Παναγίτσα μου. Ωραία, μάνα μου. Βρέχει εδώ. Day 26. Δηλαδή 80 πήγε. Πάμε, παιδιά. Εσύ φύγε, θα παγώσεις καλέ. Nice. Ωραία. Πάμε λίγο. Θα φτάσουμε 33 ημέρες και τότε 50 δεύτερα. 48, 47, 46. Παιδιά, μακάρι να έχει 6-7. Εδώ, μετά. Παιδιά, τι λέτε να κάνουμε το πιλάφι 6-7. Αλλά δεν γίνεται. Θα πάρει. Νιαμ. Φέρτο. Ωραία, φίλε. Αχ. Αυτός ο καημένος θα παγώσει. Ω, ναι. Έρχονται κακοί. Να πάρει. No. Τότε πήγε 80 η φωτιά. Σας παρακαλώ, μακάρι να έχει να δούμε ταινία. Skip, πώς το λέμε. Τέλεια, θα δούμε ταινία, μάγκες. Εντάξει, έρχονται. Μόνο 4, 5, 6. Όσοι είναι δεν με νοιάζουν. Παναγίτσα μου. Ρε. Άντε καρφωθείτε ρε. Τέλεια. Τι γίνεται? Μου τρυπάνε το σπίτι. Όχι! Με δουλεύεις εσύ ρε. Καρφώθηκαν οι φίλοι σου πιλάφι. Σιγά μην με σκοτώσεις. Τέλεια. Τρίτο. Λέμε σούπερ. 26 μέρα. Παιδιά, καλή παγίδα μου ήτανε. Παιδιά, δούλευε. Άντε ρε, μπείτε στη φωτιά, σας αξίζει αυτά. Σας αξίζουνε αυτά. Εμένα μην μου τα λέτε αυτά. Μέρα 30 όπως πάντα. Ή 31. Ανοίξτε το. 29. Αχ, βαρετά. Τη φωτιά μας. Πότε πήγε 85, ναι. Ξέχασα κάτι να βάλω. Το coffee table. Και πού είναι τώρα? Μωράκι, έχω 55 ευρώ, τι θέλεις? Τίποτα δεν θέλω. Πες ότι κάπου το έριξα. Όχι ρε παιδιά. Ποιος βαράει το σπίτι μου να μην τον βάρεσω κι εγώ? Ακόμα αυτή εκεί είναι. Εντάξει. Μην κουνιέσαι λίγο. Oh yes. Thank you. Έχω τώρα 65 τώρα. Πού βρίσκουν 70.
Πού βρίσκουν τα μάνι μόνο. Παιδιά, φοβάμαι. Να είμαι μόνος. Όλος ο φιλαράκος γιατί βγήκε. Τώρα θα έχουμε πάει μέρα 600. Εντάξει, στα όνειρά μου αυτό. Αχ, παιδιά, βαρέθηκα να παίζω, παιδιά. Δεν σου φτάνουν τόσα που έβαλα. Κακό καρότο, κακό. Έλα εδώ. Όπαν, γίτσα μου. Τελευταία δευτερόλεπτα. 3, 2, 1. Πάμπ, σιγά. Άμα έρθει το πρωί, παιδιά, άμα γίνει το 99 μέρες στο δάσος, να γίνει το πρωί να έρχεται το πιλάφι, το βράδυ να μην έρχεται. Και να φοβάται μόνο και να μην φοβάται τη φωτιά. Να το. Τρίτο, παιδιά, τρίτο έχουμε, παιδιά, τρίτο. Πόσοι πλούσιοι είμαστε. Μία βίδα. Αχ, μανούλια. Περιμένει και λίγο. Κρακ. Ποιος βάζει σκούπα τέτοια ώρα, ρε? Ξυπνάει και εμένα. 8 η ώρα είναι. Οχ, έχασα την. Παιδιά, αλήθεια, έχασα το πάρτι. Παιδιά, περιμένετε λίγο να δω την ώρα. Περιμένετε λίγο να δω την ώρα. Να δω την ώρα. Άντε ρε. 6 παρατέταρτο είναι. Παιδιά, έχω υδρώσει, δεν ξέρω τι να κάνω. Να χοροπηδήξω. Δεν λέω. Ακούστε. Τα βήματα του κιλάφι, άμα φάει καμιά σφαγιάρα θα δει. Παιδιά, δεν το πιστεύω, είμαι καλός. Αλλά δεν έσωσα το πρώτο παιδί. Μέρα 33 μετά θα είναι. Ακούστε λίγο. Δεν έχω ίντερνετ. Πόση μπαταρία έχω? 72, παιδιά, πόσες ώρες παίζουμε? Βασικά, πόσα λεπτά παίζουμε, όχι ώρες. Σιγά μην παίξαμε και 5.000, όχι 5.000, 3.000 ώρες. Εγώ ξέρω μαθηματικά, μην νομίζετε. Απλά τα μαθηματικά μου για μένα είναι έτσι. Παιδιά, για κάποιο λόγο είμαι οπλισμένος. Αν έρθει το πιλάφι να τα διαλύσει όλα, θα το διαλύσω εγώ τη μούρη. Άρε φωτιά, δεν σε αντέχω άλλο να σε βλέπω ρε με και στα μάτια. Μέρα 30, μέρα 30. Μέρα 30 και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος. Ωραία. Μέρα 32. Ωραία. Εντάξει, ο κρεβατάκι. Παιδιά, η πιο σημαντική ημέρα σήμερα είναι. Θα βρέξει, ξέρετε τι θα βρέξει? Διαμάντια! Σίγουρα θα μπω εγώ, επειδή θα βρέξει διαμάντια, εγώ θα μπω. Πέρε φίλε, έχω 0 Robux. Τώρα θα έχω και 0. Προστατεύω το σπίτι μου. Ναι, yes. Άντε ρε πιλάφι, τώρα άντε μπες. Αλλά δεν μου φτάνουνε. Τι έγινε? Δεν μπορούσα να το βάλω ρε. Άντε ρε, θες να μπρέξεις? Έτσι κολλητά να είναι. Άντε ρε! Ρε παιδιά, δεν έχω δέντρο να σφάξω. Nice. Πέπα. Έτσι κάνει το δέντρο, ακούστε το. Έτσι να βάλω το νου. Λέει Πέπα. Η Πέπα Pig, ρε, τι γυρεύει στο Minecraft και στο Fortnite.
με τον George πολεμάνε κάθε μέρα, όλη μέρα. Έλα εδώ, μη φοβάσαι. Αχ, μάγκες. Σήμερα είναι η καλύτερη μέρα. Το είπα 100 φορές. Και να μην το ξαφνίσετε. Μεγάλος επιτέλους πάλι. Τι το βάζω μέσα. Του δέντρους. Φοβάμαι. Όχι, Παναγί, πάμε. Ρίξτε όλα πάνω στη φωτιά και σε μένα. Όχι, μη σβήνεις. Θα χάσω τη μέρα μου. Μη! Σταμάτα! Α! Έχω... Μην τυχόν πάει η μέρα μου 6. Μακάρι να πάει η μέρα μου 6-7. Όλα θα πάνε 6-7. 32 ημέρα έζησα πρώτη φορά. Μόνος μου του. Τι καλός που είναι, παιδιά. Αυτό που τώρα μου είπε. Ωραία. Να ο αδελφός μου. Αδελφάκο, έλα εδώ να δεις. Γεια. Να ο αδελφούλης μου. Αλλά δεν φαίνεται. Δεν πειράζει. 32 ημέρα. Η φωτιά άμα σβήσει, χαθήκαμε όλοι. Θα τρέχουμε να πούμε φωτιά θέλουμε, φωτιά θέλουμε. Θα γίνουμε ρεζίλοι στο κόσμο. Το παιδί τι κάνει εδώ. Κάρβουνε. Όχι, εγώ είμαι. Πάμε για μέρα 35. Ωραία. Μακάρι να μπορούσα να μπω εδώ. Τι σπιτάκι ωραίο θα είχα. Αλλά αυτός είναι κοντός. Πρέπει να κάτσεις όρθιο. Άμα κάτσει κάντε subscribe. Παραλίγο να κάτσει. Άντε. Άιντε. Ωραία. Άντε 19 δευτερόλεπτα. Τι βαριά. Ω, 6-7 ξαναπήγε ρε. Τώρα θα πάει 6-6. Ω, το 6-6-6. Τώρα θα πάει 6-7. Τα κέρατα του φυλακίου. Μέρα τι, 32. Πω, ρε ζήλι ρε. 33. Τώρα θα πάει μέρα 36. Το διαβολικό ξύλο που κάναμε. Όχι παιδιά, θα χάσουμε τώρα. Έρχονται κακοί. Παιδιά, λοιπόν αυτό ήταν το βιντεάκι μου. Άμα σας άρεσε κάντε εγγραφή, subscribe και ό,τι άλλο θέλετε. Τα λέμε.